Η Ιερουσαλήμ χωρίζεται σε παλαιά και νέα πόλη. Η παλαιά είναι περιτριγυρισμένη από ψηλά τείχη που χτίστηκαν τον 16ο αιώνα, ενώ η νέα εκτείνεται έξω από αυτά και αναπτύσσεται ως μια σύγχρονη μεγαλούπολη δυτικού τύπου. Στα τείχη υπάρχουν 8 πύλες και η πιο σημαντική από αυτές είναι η Χρυσή Πύλη. Είναι η μόνη που είναι κλεισμένη, χτιστή. Σύμφωνα με την παράδοση, από την πύλη αυτή πέρασε θριαμβευτής ο Κύριος μας μία εβδομάδα πριν τη σταύρωσή του, κατά την Κυριακή των Βαΐων. Το κορυφαίο προσκύνημα της χριστιανοσύνης είναι αναμφισβήτητα ο πανίερος ναός της Αναστάσεως. Πρόκειται για ένα μεγαλοπρεπές και συνάμα λιτό οικοδόμημα, που μολονότι καταλαμβάνει τεράστιο όγκο, δεν ξεχωρίζει ιδιαίτερα από τα γύρω κτίρια της παλαιάς πόλης της Ιερουσαλήμ. Κατασκευάστηκε αρχικά από την Αγία Ελένη, τη μητέρα του αυτοκράτορα Αγίου Κωνσταντίνου του Μεγάλου, στα μέσα περίπου του 4ου αιώνα. Από τότε πέρασε πολλές περιπέτειες και καταστροφές, ενώ στη σημερινή του μορφή οικοδομήθηκε το 1810. Καθημερινά, χιλιάδες επισκέπτες προσκυνητές από κάθε γωνιά του κόσμου φτάνουν εδώ, μπροστά στο ναό, στην Αγία Αυλή, προετοιμάζονται για τη γνωριμία τους με τα ιερότερα και αγιότερα μέρη όλης της οικουμένης. Πριν εισέλθει κάποιος στο ναό, αντικρίζει στα αριστερά της μεγάλης πόρτας μια σχισμένη κολόνα. Στα μέσα του 16ου αιώνα, με δόλο απαγορεύτηκε στους Ελληνοορθοδόξους η είσοδος στο ναό για την τελετή του Αγίου Φωτός. Ήταν Μεγάλο Σάββατο μεσημέρι, όταν η κολόνα σχίστηκε με θαυμαστό τρόπο από το Άγιο Φως που ξεπήδησε από εκεί. Αυτό το θαύμα αντίκρισε ο Άραβας που καλούσε τους μουσουλμάνους σε προσευχή, ανεβασμένος στο μιναρέ απέναντι από το ναό. Θαύμασε το γεγονός και αμέσως ομολόγησε την πίστη του στον ένα και αληθινό Θεό των Ορθοδόξων Χριστιανών, βρίσκοντας μαρτυρικό θάνατο από τους ομοθρήσκους του. Εισερχόμενος κάποιος στο ναό, το πρώτο προσκύνημα είναι το προσκύνημα της Αγίας Αποκαθήλωσης, το πρώτο του ναού, λίγα μέτρα μετά τη μεγάλη του είσοδο. Το υπέροχο ψηφιδωτό αναπαριστά το γεγονός που συνέβη εδώ. Όταν οι μυροφόρες με τους νυχτερινούς μαθητές Νικόδημο και Ιωσήφ κατέβασαν το νεκρό σώμα του Κυρίου μας, το προετοίμασαν σύμφωνα με τα έθιμα της εποχής για την ταφή. Κάτω από την μαρμάρινη πλάκα που σκεπάζει σήμερα τον τόπο, υπάρχει ο φυσικός βράχος που κατά την παράδοση ακούμπησαν το σώμα του Κυρίου μας μετά την αποκαθήλωσή του από το Σταυρό. Τα πρώτα δάκρυα εμφανίζονται στα μάτια των προσκυνητών που βρίσκονται όπως τότε ως άλλοι μυροφόροι για να προσφέρουν όχι τα καθιερωμένα για την ταφή, αλλά την προσευχή τους. Όταν η Αγία Ελένη βρέθηκε στην Αγία Γη για να ανακαλύψει τα Πανάγια προσκυνήματα, ήταν εύκολο να εντοπίσει το Γολγοθά και τον τάφο του Κυρίου. Οι Ρωμαίοι είχαν κατασκευάσει ειδωλολατρικό ναό αφιερωμένο στην Αφροδίτη για να αποτρέπουν τους πρώτους χριστιανούς να συγκεντρώνονται στα μέρη αυτά. Ήδη τα τείχη της πόλης, όπως και το μέγεθός της, είχαν αλλάξει. Ο Γολγοθάς βρισκόταν πια μέσα στην πόλη, ενώ την εποχή που σταυρώθηκε ο Χριστός μας, ο χώρος της θυσίας του ήταν έξω από αυτήν. Γκρεμίζοντας η Αγία Ελένη τους βωμούς των ειδόλων, ανακάλυψε τα σημαντικότερα προσκυνήματα του κόσμου. Ο Γολγοθάς σώζεται σήμερα μέσα στο μεγάλο οικοδόμημα του Ναού της Αναστάσεως, στα δεξιά της κεντρικής εισόδου. 2 πέτρινες κλίμακες οδηγούν στην κορυφή του λόφου που έχει διαμορφωθεί σε παρεκκλήσιο. Ακριβώς κάτω από την Ορθόδοξη Αγία Τράπεζα δείχνεται το σημείο που τοποθετήθηκε ο Σταυρός του Κυρίου μας. Τόπος πλημμυρισμένος από χάρη, ευλογία και ευωδία. Δεξιά και αριστερά από την Αγία Τράπεζα φαίνεται ο γυμνός βράχος του Γολγοθά με την ευδιάκριτη σχισμή που προκλήθηκε από το σεισμό που ακολούθησε τη φρικτή ώρα της Σταυρώσεως. Κορυφαία στιγμή
είναι η τέλεση της Θείας Λειτουργίας στο Γολγοθά. Όταν προσφέρεται το σώμα και το αίμα του Χριστού μας στο μέρος όπου χύθηκε το άχραντο και τίμιο αίμα του για τη δική μας σωτηρία. Ακριβώς κάτω από το φρικτό Γολγοθά έχει διαμορφωθεί ένα ορθόδοξο παρεκκλήσιο που είναι αφιερωμένο στον Άγιο Αδάμ τον Πρωτόπλαστο. Υπήρχε παλαιά παράδοση που έλεγε ότι ο Νόε μετά τον κατακλυσμό τοποθέτησε το κρανίο του Αδάμ στους πρόποδες του γυμνού αυτού βράχου. Γι' αυτό ονομάστηκε στα εβραϊκά Γολγοθάς, δηλαδή κρανίου τόπος, ενώ εξωτερικά θύμιζε κατά πολύ ανθρώπινο κρανίο. Στο βάθος του παρεκκλησίου διακρίνεται μέσα στο πλαίσιο η σχισμή στο βράχο που ξεκινά από την κορυφή του Γολγοθά και χάνεται στα βάθη της γης. Λίγα μέτρα μακρύτερα από το παρεκκλήσιο του Αδάμ υπάρχει ένα άλλο ορθόδοξο παρεκκλήσιο που διασώζει τμήμα από μια πέτρινη κολόνα. Αυτή βρισκόταν στο χώρο του Ρωμαϊκού Διοικητηρίου της εποχής. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Κύριος μας, όταν του φόρεσαν το ακάνθινο στεφάνι, καθόταν σε αυτήν την κολόνα που μεταφέρει τον 8ο αιώνα στο χώρο του Ναού της Αναστάσεως για να βρίσκεται κοντά στο χώρο που ολοκληρώθηκε το Θείο Δράμα. Αυτό είναι το παρεκκλήσιο του ακανθίνου στεφάνου. Δίπλα σχεδόν στο παρεκκλήσιο του ακανθίνου στεφάνου υπάρχει σκάλα που οδηγεί αρχικά σε ευρύχωρο παρεκκλήσιο που ανήκει στους Αρμενίους και στη συνέχεια σε χώρο που θυμίζει πολύ σπήλαιο. Πρόκειται για το χαμηλότερο σημείο του Ναού της Αναστάσεως. Το μέρος που βρέθηκε ο Σταυρός του Κυρίου μας δείχνεται σήμερα στο μαρμαροστρωμένο δάπεδο και σημειώνεται με το σύμβολο του Σταυρού. Δίπλα στην κλίμακα που οδηγεί στο σπήλαιο της ευρέσεως του Τιμίου Σταυρού υπάρχει το αρμενικό παρεκκλήσιο Διεμερίσαντο. Είναι αφιερωμένο στο φρικτό γεγονός που ακολούθησε τη Σταύρωση του Κυρίου, όταν οι στρατιώτες μοιράστηκαν τα ενδύματα του Κυρίου. Δίπλα στο αρμενικό παρεκκλήσιο υπάρχει το ορθόδοξο που είναι αφιερωμένο σε ένα πρόσωπο που σχετίζεται με το Θείο Δράμα. Πρόκειται για τον Ρωμαίο εκατόνταρχο που την ώρα της Σταυρώσεως εκτελούσε την υπηρεσία του, επιβλέποντας ότι όλα γίνονταν σύμφωνα με τον νόμο. Όταν όμως είδε των σεισμών και τα γενόμενα, ομολόγησε «Αληθώς, Θεού Υιός είναι ούτως». Σύντομα ο εκατόνταρχος που ανακάλυψε την πίστη στον αληθινό Θεό, διώχθηκε με μίσος και τελικά αποκεφαλίστηκε, ενώ η τιμία κεφαλή του πετάχθηκε σε ακαθαρσίες για να χαθεί. Όμως ο Άγιος οδήγησε εκεί με θαυμαστό τρόπο μία τυφλή γυναίκα, η οποία μόλις βρήκε την κεφαλή του, βρήκε ξανά το φως της. Έτσι διασώθηκε το συναξάρι του Αγίου Εκατοντάρχου Λογκίνου, στον οποίο είναι αφιερωμένο και το παρεκκλήσιο. Ένας άλλος χώρος μέσα στο Ναό της Αναστάσεως περικλεί παρεκκλήσια αφιερωμένα σε περιστατικά που διασώζουν αρχαιότατες παραδόσεις χωρίς ωστόσο να αναφέρονται στην Αγία Γραφή. Έτσι λοιπόν οι προσκυνητές συναντούν το παρεκκλήσιο των κλαπών με την πλάκα του βασανισμού του Κυρίου, αλλά και το παρεκκλήσιο της προσωρινής φυλακής του Κυρίου ή της λιποθυμίας της Θεοτόκου. Κατά την παράδοση, στο μικρό αυτό σπηλαιώδη χώρο φυλάκισαν για λίγο το Χριστό μας, μέχρι να προετοιμάσουν οι στρατιώτες τη σταύρωσή του. Μια άλλη παράδοση αναφέρει ότι στο σημείο αυτό η Παναγία μας λιποθύμησε όταν αντίκρισε για πρώτη φορά τον Κύριο στο Σταυρό. Στο βάθος του παρεκκλησίου σώζεται πίσω από μεταλλικό πλέγμα εικόνα της Παναγίας που την παριστάνει ημιλιπόθυμη. Έχοντας κάνει μία περιήγηση μέσα στο Ναό της Αναστάσεως, φτάνει η στιγμή να γνωρίσουμε το
προσκύνημα της οικουμένης. Αυτό που 20 αιώνες τώρα μαρτυράει την μεγάλη αλήθεια. Το περίτεχνο αυτό μεγάλο μαρμάρινο οικοδόμημα σκεπάζει τον τόπο όπου υπήρχε μνημείων κενών, ενώ ουδέπο ουδής ετέθη. Τη σημερινή του μορφή έλαβε το 1810 από Έλληνα αρχιτέκτονα και μαστόρους. Πριν εισέλθει κάποιος στο κουβούκλιο, θα σταθεί με υπομονή στη σειρά. Είναι ο χρόνος που προσφέρεται για να προσευχηθεί και να παρατηρήσει εξωτερικά το μνημείο. Ολόγυρα, σκαλισμένες επιγραφές μόνο στα ελληνικά. Εικόνες της Αναστάσεως, της λαμπροφόρου αυτής εορτής, αλλά και δεκάδες αναμένα κανδύλια. Υπήρχε μεγάλος βράχος που κάλυπτε την είσοδο στο σπήλαιο του τάφου. Όμως εκείνο το ευλογημένο αναστάσιμο πρωινό, η μεγάλη πέτρα δεν ήταν στη θέση της. Το ιερό κουβούκλιο εσωτερικά χωρίζεται σε 2 θαλάμους. Ο πρώτος ονομάζεται Άγιος Λίθος και περιλαμβάνει το μόνο τμήμα που σώζεται από τη μεγάλη πέτρα που σκέπαζε τη θύρα του μνημείου. Σήμερα το τμήμα του Αγίου Λίθου βρίσκεται μέσα στο μικρό μαρμάρινο κρατήρα και είναι το πρώτο που ασπάζεται ο προσκυνητής όταν εισέρχεται στο κουβούκλιο. Την ανεπανάληπτη στιγμή ολόκληρου του προσκυνηματικού οδηπορικού. Εκεί μπροστά στα μάτια μας, βρίσκεται ο Πανάγιος και ζωοδόχος τάφος. Σκύβουμε και σχεδόν γονατιστοί προχωράμε μέσα στο δεύτερο χώρο του κουβουκλίου. Αυτός είναι ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Και εδώ η επιγραφή αποκαλύπτει τα πάντα από μόνη της. Δεν χρειάζεται να πεις τίποτε άλλο. Δεν χρειάζεται να σκεφτείς τίποτα άλλο. Χριστός Ανέστη. Στο χώρο αυτό, κάτω από τις μαρμάρινες πλάκες, υπάρχει λαξευμένο σε βράχο ο τάφος του Κυρίου. Είναι το μέρος που εμείς οι άνθρωποι τοποθετήσαμε τον ίδιο το Θεό μας νεκρό για να αναστηθεί τριήμερος για τη δική μας σωτηρία. Και είναι να απορείς πως ο αχώρητος χώρεσε στο μικρό αυτό μνήμα. Στο μέρος αυτό, κάθε Μεγάλο Σάββατο μεσημέρι, εισέρχεται μόνος ο Ελληνοορθόδοξος Πατριάρχης Ιεροσολύμων και γονατιστός μπροστά στον Πανάγιο Τάφο διαβάζει την ευχή του Αγίου Φωτός. Είναι η στιγμή που με τρόπο θαυμαστό και ανεξήγητο το Θείο Φως ανάβει στα κεριά που κρατάει ο Πατριάρχης μας και στη συνέχεια αυτό το ευλογημένο φως μεταδίδει στους δεκάδες χιλιάδες προσκυνητές που κατακλείζουν εκείνη τη μέρα την Ιερουσαλήμ. Εδώ, πάνω στον Πανάγιο και ζωοδόχο τάφο, καθημερινά τελείται από εμάς τους Ορθοδόξους η Θεία Λειτουργία, ενώ έξω από το μνημείο η ελληνική επιγραφή αποδεικνύει την αλήθεια που θα έπρεπε να κάνει ολόκληρο το γένος μας περήφανο. Κτήμα και αφιέρωμα το Χριστό των Ορθοδόξων Ρωμαίων. Στο Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο Ιεροσολύμων και κατ' επέκταση σε ολόκληρο το ελληνικό γένος ανήκει το σπουδαιότερο προσκύνημα, όπως και όλα τα Πανάγια προσκυνήματα. Ένα γεγονός που δυστυχώς δεν έχουμε εκτιμήσει όσο θα έπρεπε εμείς οι Έλληνες. Πάνω από το κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου, που περιβάλλεται από τη σκεπαστή ροτόντα, υπάρχει μεγάλος τρούλος. Εσωτερικά είναι διακοσμημένος με έναν ολόχρυσο ήλιο με 12 ακτίνες, συμβολίζοντας το νοητό της δικαιοσύνης ήλιο και τους 12 Αποστόλους του. Απέναντι από το κουβούκλιο του Παναγίου Τάφου υπάρχει η κεντρική εκκλησία του Πανιέρου Ναού της Αναστάσεως, που βρίσκεται και στο μέσο του οικοδομικού συμπλέγματος. Είναι ο χώρος όπου λειτουργούν μόνο οι Ορθόδοξοι και σκεπάζεται από τρούλο με ανεκτήμητης αξίας και ομορφιάς βυζαντινά ψηφιδωτά. Ολόκληρος ο χώρος αυτός ονομάζεται καθολικό και στο ένα άκρο του
σώζεται μικρός κρατήρας που η παράδοση ονομάζει ομφαλό της γης, αφού είναι τοποθετημένος στο κέντρο του ναού, με το ναό να βρίσκεται στο κέντρο της Αγίας Γης. Πριν φύγουμε από το ναό της Αναστάσεως, πραγματικά δεν ξέρουμε τι να πρωτοσυγκρατήσουμε. Ίσως μόνο μαζί με τον Απόστολο Παύλο θα μπορούσαμε όλοι μας να ομολογήσουμε πως στον αγιασμένο αυτό χώρο, παντί τρόπο, είτε προφάση, είτε αληθεία, Χριστός καταγγέλλεται.